Μόνο η TalkFusion προσφέρει τόσα πολλά για τόσα λίγα. 8 πρωτοποριακά προϊόντα σε ένα μοναδικό πακέτο με μια καταπληκτική τιμή. Video email, video conferencing, live broadcasting, Fusion Wall, video share, video blog, e-subscription form και video autoresponder. Προσθέστε μια νέα διάσταση στην επικοινωνία της επιχείρησής σας. Μείνετε σε επαφή με τους φίλους και την οικογένειά σας. Η TalkFusion σας επιτρέπει εύκολα να τα κάνετε όλα αυτά. Όχι πια βαρετά ασπρόμαυρα email. Σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα μπορείτε να στείλετε ζωντανό βίντεο email σε οποιονδήποτε στον κόσμο. Επιλέξτε πάνω από 400 προσχεδιασμένες όμορφες κάρτες, δημιουργημένες τόσο για επαγγελματική όσο και για προσωπική χρήση και διαθέσιμες σε πολλές γλώσσες. Συνεργαστείτε για κάποιο θέμα στη στιγμή, διδάξτε, εκπαιδεύστε και συναντηθείτε πρόσωπο με πρόσωπο με τους συναδέλφους σας και τους πελάτες σας σε όλο τον κόσμο με το άρτια ποιότητας video conferencing. Δώστε την ευκαιρία στον εαυτό σας να γλιτώσει χρόνο και χρήμα. Μετατρέψτε μια συνηθισμένη παρουσίαση σε διεθνές ζωντανό γεγονός. Η TalkFusion με το live broadcasting σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε ζωντανή παρουσίαση από οπουδήποτε στον κόσμο σε απεριόριστο ακροατήριο. Μοιραστείτε την επιφάνεια εργασίας σας, δείξτε ένα βίντεο, συνομιλήστε με καλεσμένους, καταγράψτε την παρουσίασή σας για μελλοντική χρήση. Ενταχθείτε στην επόμενη επαναστατική επικοινωνία μέσω βίντεο στο πρώτο 3D κοινωνικό και επαγγελματικό δίκτυο, το Fusion Wall. Αναρτήστε το βίντεό σας, μοιραστείτε τις σκέψεις σας με όλο τον κόσμο και το καλύτερο απ' όλα, δεν υπάρχει όριο στους τοίχους ανάρτησης που μπορείτε να δημιουργήσετε. Χρησιμοποιήστε το βίντεο share για να στείλετε άμεσα μηνύματα βίντεο σε φίλους ή οπαδούς σας σε πάνω από 200 ιστότοπους κοινωνικής δικτύωσης. Ένα κλικ και είστε παντού. Πείτε στον κόσμο για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Επικοινωνήστε με την οικογένεια ή πείτε τη γνώμη σας απλά δημιουργώντας ένα βίντεο blog. Γιατί να γράψετε αυτό που σκέφτεστε όταν μπορείτε εύκολα να το πείτε απευθείας? Ψάχνετε να επεκτείνετε την επιχείρησή σας, να γίνετε ξεχωριστοί? Η TalkFusion μπορεί να μετατρέψει τους επισκέπτες της ιστοσελίδας σας σε προσοδοφόρους πελάτες. Αυτόματα συλλέγει επαγγελματικά στοιχεία με το e-subscription form. Αφήστε τον κόσμο να εγγραφεί στην ιστοσελίδα σας, να λάβει μια δωρεάν προσφορά ή να πάρει πληροφορίες πωλήσεων. Ξέρουμε πως χρειάζεται περισσότερο από μία επαφή για να μετατρέψετε έναν υποψήφιο πελάτη σε πραγματικό πελάτη. Το βίντεο autoresponder παρακολουθεί αυτόματα τους υποψήφιους πελάτες σας, στέλνοντας μία σειρά από βίντεο με χρονικά διαστήματα που εσείς αποφασίζετε. Σκεφτείτε πως έχετε μία αφοσιωμένη ομάδα πωλήσεων που εργάζεται για σας 24 ώρες το 24ωρο. Ενταχθείτε στο επόμενο μεγάλο επίτευγμα, την TalkFusion. Ο κόσμος το βλέπει, το αγαπάει, το θέλει. 8 προϊόντα βιντεοεπικοινωνίας για διασκέδαση ή επαγγελματικό σκοπό. Υποστήριξη παγκόσμιας κλάσης στα υψηλότερα πρότυπα δεοντολογίας. Ενταχθείτε σε μια εταιρεία που μπορείτε να εμπιστευτείτε. Δέστε τη δύναμη της TalkFusion να δουλέψει για σας σήμερα.